Ήρθε πολλές φορές και όταν ζούσε η μαμά σου και όταν ζούσε ο μπαμπάς σου. Πέθανε και ο μπαμπάς και η μαμά. Κάλυψε, τέλος πάντων. Γιώργο, μα γιατί παιδί μου μια. Τι θεία. Να δοκιμάσω. Τι δοκιμάζει παπά. Τώρα μας κάνει όλοι. Το μάτι κλείνεις. Να σε πάρω και σένα γιατί όπως οδηγείς είσαι επικίνδυνος. Να σε έχουμε, να σε βλέπουμε. Πώς θα το πάει. Του λέω φέρε μάρκα από τη Γερμανία. Λοιπόν. Να πάρεις τη γυναίκα σου που δίνουμε να κατεβεί να μας καθορίσει το σώπα. Να κατεβεί στον καλοκαίρι. Πολύ παρά και που δωρώ και έχει την καλύτερη πόζα βρίσκεται. Αν κατεβαίνεις τα καλοκαίρια καθόμαστε εκεί να το πήρε στο εξωγικό στο Αλεπογόρι. Και δεν θα τα κάνουμε στο σαν πράγματα. Είναι γεια σου να είσαι να τα ξοδεύει. Εσύ ήρθες να κοιμήσεις. Και να κοιμήσεις και το μεγαλύτερο μας. Το κάνω γελάω. Το πρωί. Γράφεις κιόλας. Λέω θα βρέξει κρύο, θα βρέξει να το πρωί. Χαμογέλασε λίγο, εσύ χαμογέλασε ωραία τουλάχιστον. Κοίτα το θέμα που κάνει τώρα και με έχει γεροντώσει. Πήγαινε από τη μέρη λίγο και κομπλάρω παιδάκι μου. Δεν βγαίνω καλά. Ένα μόνο. Άντε Γιώργακη να σε κάνουμε με το κόμμα. Παράσταση στο εκράν, το τελευταίο. Θα σου φέρω μια φέτα καρπούζι. Εδώ θα σε βγάλει. Δεν ήρθες όταν ετριγούσαμε να μας σε βγάλεις, πάρε μου. Το παμορί. Το αγοράκι πώς το λέει, Γιώργο? Μανώλη. Α, Μανώλης. Έχει Γιώργο μεγαλύτερο? Και Σπύρα μεγαλύτερο. Και Μαρία μεγαλύτερη. Πώς θα έχει αυτό. Το μικρότερο είναι ο Μανώλης, από Ζουράκι. Μανώλη, πού πηγαίνεις στο σχολείο? Ίδια πάει. Πάει. Δεν πας στο Βάμο πουθενά? Δεν πάει στο γυμνάσιο ακόμα. Όχι μωρέ Γεωργιά στο κοπέλι. Όλα τα άλλα πάνε με αυτό για θέλει. Για ποιους Τα αδέρφια του όλα σπουδάζουν, αυτό θα ο καλύτερος μου φίλος είναι το Σαγιώργιο. Αυτό είναι το Δεν μπορεί να μην είναι, πώς απόκλειπος δεν είναι άλλοι. Δεν θέλει λέει, να παίρνει ανθρώπους, το λόγο είναι σπάνιοι άνθρωποι. Και λέει να πάρω τη ελευθερία, μα αυτό δεν είναι άνθρωπος, είναι γυναίκα. Εγώ θέλω τον Αντώνη.
Όχι, να πάρει το Μανώλη, το κουβουτσάκι δεν πάρει. Ναι, Να βρει το Μανώλη. από γελότες είναι... Και φέρνω ακόμα από το στήλο και τον είχε πάνω στην καρότα. Και λέγανε πέρασε ένα αυτοκίνητο με διπλά διαφορήτα. Νούμερο κόστιζε και ήταν μονάλι με διπλά τον. Και αυτοί ήταν το Μανώλη και ήταν Μανώλη με διπλά διαφορήτα. Καλό το φίλο μου τον Απόστολο. Δεν θα ακούσαμε τη φωνή σου καθόλου, Ελευθερία? Θα ρίξω κάτω από το πάρει. Τι βλέπεις το πετρέλαιο? Τελείωσε το έργο μια παρέα δίπλα τώρα, γερόντι, πιο μεγάλη από εμάς. Και άμα σηκωθήκανε, λέει, μια γυναίκα, λέει, ήταν αυτή 70 περίπου. Και ο κύριος Χλαμπουτάκης είναι εξάδελφός μου και ζει ακόμα και είναι στο ρέτο. Εγώ διάολος, πού το περίμενες εσύ πως να βρεθεί μια ξαδέρφη του στο καφενείο στα Χανιά να τραποτώ στα χώμα. Κατάλαβα. Πράγματα που λες, μα ο διάολος το κάνει. Και την κόρη σου, Να φύγουμε τώρα. Ο γιος σου με παρακάλεσε όμως. Πολύ καταχείριστο. Ναι, βέβαια. Έλεγε αυτός ότι έκανε, λέει, $400 τότε. Αυτό κάνει Πώς το πήρες εσύ από το... από τη Γερμανία. Δεν ξέρω. Μισή είπε Γιώργη, μισή. Ναι, πάρα. Έτσι από Γιώργη. Για να δεις το εκεί ίδια μετά. Μα κοίταξε να δεις, εγώ άμα ξανάρθω και δεν ξέρω το όνομά σου ότι σε λένε Ελευθερία, τότε ντροπιάζομαι. Γι' αυτό πριν έρθω την άλλη φορά θα βάλω την κασέτα και θα τη δω. Οπότε θα σας ξέρω ποιοι ακριβώς. Μα δεν έβαλε την κασέτα να μην είδες την άλλη φορά. Όταν νέοι δεν καθίσουν στο χωριό, Πάντως οι ελιές μου είναι ανάμεσα στα κυπαρίσια. καλά οι ελιές δεν φαίνεται από εδώ μόνο. Δεν φαίνονται οι ελιές από εδώ? Όχι. Τότε είναι το δρακονόπλαγο. Ναι, το ακόμα από κάτω. Το τριάδάκι όταν το βλέπεις. Ναι, φαίνεται. Αλλά μπροστά στο από το δρακονόπλαγο και στα κυπαρίσια εκεί είναι το περδικομούρι. Το περδικομούρι δεν φαίνεται από εδώ. Μάνια πάνω. Είναι 400 ψώμετρο εκεί. 410. Πρέπει να σιάσει να πάρει τη δεξαμενή. Έτσι λες εσύ ότι δεν παίρνει από εδώ, αλλά από εδώ το έφερε πολύ κοντά. Το τι κάνει, θα κάνει άμαστα. Αψιόντα, το Γιώργη θα πάρει, να έρμε τέλειο. Πάνε και το Στέλιο, πάρε μαζί μας. Τον επήρε, λέει, προχθές δεν Το Στέλιο τον επήρα στις Μέλισσες. Γύρισε το να το δούμε. Ναι, αλλά εγώ θα λέω... Γιάννη, σας έδειξε η τηλεόραση, Δεν καθόλου το κάνει εγώ ποτέ μου τηλεόραση. Μα έτσι στον Άγιον εικόνα. Έτσι από τις τσέλιες. Έτσι είπε ο Κωστής, μα δεν το πρόκαμε, λέμε δεύτερο. Παρά τον επήρε, λέει... Γιάννη, και πώς είναι το επίθετο? Λοιπόν, Γεωργία, φέρε. Πήρε και θέση. Το όνομα σου πώς είναι? Γιώργος λέγομαι. Το όνομά σου? Ναι. Σωτήρης. Και εδώ είναι η Σοφία, εδώ είναι ο Χάρης και η Μαρία βέβαια.
είναι η Σοφούλα. Είναι η πιο μικρή της οικογένειας και ο Χάρης είναι ο μεσαίος της οικογένειας. Εμένα κατέβεται να μην στενοχωριέται. Υφυπουργός Πεχοντέ, κυβέρνηση, η κυρία Ντόρα Μπακογιάννη από Αυτό δεν μπορεί να πει να κάνει ένα καλό. Στέφανος Μάνος από το Υπουργείο Περιβάλλοντος. Η κυρία Μαριέτα Γιαννάκου από το Υπουργείο Υγείας, ο κύριος Γιάννης Βασιλιάδης από το Υπουργείο Δημοσίας Τάξεως, ο κύριος Γιώργος Δικώστας από το Υπουργείο Μακεδονίας Θράκης, ο κύριος Γιώργος Μισαηλίδης από το Υπουργείο Αιγαίου, ο κύριος Αθανάσιος Ψαρχάς από το Υπουργείο Εμπορίου, ο κύριος Αλέξανδρος Παπαδόγκονας από αναπληρωτής υπουργός Εθνικής Αμήνης, ο κύριος Παναγιώτης Δελιμίτσος από το και στους κάμπους πας. η κυρία Γιώργη Κουρδάρα από το Υπουργείο η κυρία Φάνη Στο Γιώργη πηγαίνεις? Αν πηγαίνεις στο Γιώργη. Αλλά με πάμε, γιατί αλλιώς. Ένα χαπλό και μετά είναι, δεν Ναι. Αυτό είναι από τα διάφορα, δεν έχει ξαναπεί. Το ελικόπτερο τα είναι στον κύριο Καραμανλή και δεν απολύει και ώρα, τον μετέφερε και πάλι πίσω. Θα βάλω τον ιάστη, κανένα. Βέρνω. Εν τω μεταξύ, ο Πρωθυπουργός ήταν με δημοσιογραφία. Μια λεπτά κόψει το Γιώργο να πάρει τη δουλειά. Μα όχι την πλάτη σου, μωρέ Πόπη. Έλα, γύρισε. Μόνο το κεφάλι σου, εντάξει, μόνο το κεφάλι σου, να, από πάνω. Πόπη, αν ζούσε ο παππούς μας, θα είχε μαζέψει τόσες λίρες μέχρι τώρα που θα είμαστε όλοι πλούσιοι. Όχι, Γιώργο, αν γινόταν πάλι ένας πόλεμος, ήθελα να τρέξουν από το Σταμονά να κατέβουν στο Φλωταλά. Ήθελα να πατούνε, να γλιστρούνε, να πέφτουνε από τις λίρες. Βλέπεις, Γιώργο. Αυτό είναι μικράκι ακόμα, είναι κανένα μισή μήνα, περίπου κανένα μισή μήνα είναι. Και εκεί από βλέπεις είναι η ρεδίκα, δεν ξέρω πώς το λέτε στη Γερμανία. Στη Γερμανία πρέπει να το λέτε αντίδια. Ναι, αντίδια. Είναι ωραίο πορτοκαλί αυτό πολύ. Πετείς όταν σε σήκωσε μια φορά ο πατέρας σου τη νύχτα για να πάει να φέρεις νερό στον κάραβο, το θυμάσαι? Και πώς έγινε? Το ξέχασα. Για να. Πώς πήγα στο νερό, το ξέχασα. Καλά το θυμάσαι, που ήταν νύχτα και σε έκατε στο μουλάρι και κατέβηκε στον κάραβο. Πώς έγινε? Πήγα στο νερό και δωρώ να μαυριλάρει στο καμπούσι. Ναι. Έκανα το σταυρό μου και έφτασα 10 και 5 στο Μιχαήλ Αρχάγγελο. Ναι. Για την πολλή ώρα ερικότησε σκόνδαλο που το γιούρι. Ναι. Ποιος ήταν αυτός το γιόρι? Που το γιόρι του ήταν ο πατέρας. Γιόρι τον έλεγα και αυτό. Ναι. Και σηκώθηκε για να πάει και αυτό στα Χανιά. Ναι. Και φωνιά τον Μπαρμπαγιόλη, λέει, σήμερα τώρα κύβουν και φωνιά, ποιος είναι μωρέ, ποιος είναι, λέει, εγώ είμαι. Και ποιος είσαι, λέω, τώρα πιάμε. Και έρχεται, λέει, θέλω νερό. Ναι. Και ύστερα έρχεται και με διάλογο να πάψε το Και ύστερα? Για τον πατέρα σου, γεμίζει τη λαή με νερό.